Καλησπέρα, καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Ευτυχισμένο το 2024 πρώτα ο Θεός. Καλές γιορτές, καλά περνάτε. Υγεία σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, εδώ ενώνουμε τα δύο βουνά, το Εγάλεο και την Μπικυλάρα, από τη γέφυρα της Κόσκο. Δεν σε ενοχλεί κανείς. Πεταλάρης μόνος και ωραίος. Πιθανόν παράνομα. Δεν ξέρω κατά πόσο επιτρέπεται να είμαι εδώ. Τα μονοπάτια αυτά που θα δείτε, εντάξει, δεν απευθύνομαι στους περισσότερους, απλά στους λιγότερους που δεν τα έχουν κάνει ποτέ όπως εγώ. Γράφτηκαν ωραία τα δύο. Φαίνεται ξεκάθαρα αν έχει τίποτα δυσκολία μέσα κτλ. Πιστέψτε με, ήταν πάρα πολύ ωραία, δεν έχει δυσκολία. Απλά από εκεί τελειώνει η βόλτα, δεν έχει απαγορευτικό το πετάλι μέχρι πίσω. Εδώ είμαστε πάνω από την Εθνική, πάνω από την Καβάλας βασικά, στο ρεύμα προς Αθήνα. Και εδώ κοιτάμε προς Ελευσίνα. Αυτά. Μάλλον εκεί πίσω εδώ να πάω δεξιά. Πρώτη φορά εδώ. Η αλήθεια είναι το Γάλλιο είναι πολύ τρομακτικό στα μερικά μονοπάτια και δεν ξέρεις τι πρέπει να περιμένεις εδώ. Εδώ πάνω δεξιά πάμε. Γάλλιο 4, λέει 4 race, 4 DH, δεν ξέρω. Με τρομάζει η ιδέα ότι μπαίνω μόνος, αλλά να δω τι θα μας πείσει. Ωραία ξύλο. Εδώ έχω δει τα βίντεο που είναι λίγο ακραίο. Αλλά μάλλον αυτό τα είναι. Δεν ξέρω.
Κοιτάς μακριά, κοιτάς μόνο πέτρα. Κοιτάς μόνο πέτρα, τίποτα άλλο. Δεν έχει τίποτα άλλο να πρέπει να δεις. Η αλήθεια είναι ότι το πολύ κατά στα φρένα, τόσο το δύσκολο είναι, αλλά είπαμε. Ωραίο.